Αντώνης εδώ και σήμερα πήραμε το Prime. Είναι με Tropical Pan και πάμε για δοκιμή. Από γεύση είναι καλό. Εγώ του βάζω 10 στα 10. Πάμε να δοκιμάσει και ο Θανάσης. Πες γεύση. Είναι πολύ μεγάλο. Πάμε. Πείστε ρε μαλάκα. Σιγά δεν ξέρω πότε θα σκεφτώ. Αν πάθουμε κάτι καρκίνο θα πάθουμε. Όπα ρε. Γεύση πώς σου βάζεις? Γεύση ντεπών. Ναι, περίμενε. Η γεύση είναι ντεπών 100%. Με λίγο πιο πολύ γεύση. Πόσο του βάζεις? 9,5. Δοκιμάζει και ο Χρήστος.